Το θέμα που θα μας παρουσιάσει τώρα η Μαρία Κεφαλά το αποδεικνύει. Αυτό είναι και στο πρωτοσέλιδο της Καθημερινής σήμερα. 1,1 εκατομμύριο Έλληνες έχουν μεταναστεύσει στη Γερμανία προκειμένου να βρουν δουλειά. Όχι ότι και εκεί είναι εύκολα τα πράγματα, αλλά εδώ προφανώς υπάρχει μεγάλη απογοήτευση. Τη δημοσιότητα, Εύα, είδαν τα στοιχεία της μετοίκησης στη Γερμανία για το έτος 2012 σύμφωνα με την Ομοσπονδιακή Στατιστική Υπηρεσία. Έτσι, το 2012 στη Γερμανία μετανάστευσαν περίπου 1,1 εκατομμύριο άνθρωποι, αριθμός ρεκόρ από το 1995, εκ των οποίων τα 2 τρίτα των μεταναστών, δηλαδή 620.000, ήταν από κράτη της Ευρωπαϊκής Ένωσης και κυρίως τις χώρες που επιβλήθησαν στην πολιτική λιτότητα, ανάμεσά τους φυσικά και η Ελλάδα. Ο αριθμός τώρα των ανθρώπων που ζήτησαν άσυλο αυξήθηκε κατά 40% το 2012, αριθμός εξαιρετικά μικρός σε σχέση με τις 400.000 το 1992 εν μέσω του πολέμου στη Βοσνία. Και να περάσουμε στην επόμενη μας κάρτα, όπου από τους μετανάστες εκτός Ευρωπαϊκής Ένωσης που έφτασαν στη Γερμανία, το 18% μετέβη για οικογενειακούς λόγους, το 16% για ακαδημαϊκούς ή άλλους παιδαγωγικούς σκοπούς και ένα 16% αναζητώντας εργασία, ενώ άλλο ένα 16% διεκδικεί άσυλο για ανθρωπιστικούς λόγους. Αξιοσημείωτο, ωστόσο, Εύα, είναι και το στοιχείο της αύξησης εκείνων που εγκαταλείπουν τη χώρα, που αγγίζει τους 712.000 ανθρώπους, οι οποίοι αναζητούν πλέον πιο ανθρώπινες ώρες εργασίας. Μαρία, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ.